για να ξεκινήσουμε όμως, Νίκο, με άλλο ένα σοβαρό περιστατικό της νέας γρίπης που είχαμε πριν από λίγο. Μια 40χρονη γυναίκα χωρίς χρόνιο πρόβλημα υγείας μπήκε σε μονάδα εντατικής θεραπείας νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης και έχουμε και άλλον έναν θάνατο ενός 40χρονου παχύσαρκου από την νέα γρίπη. Θα μου επιτρέψεις να πω το εξής. Ότι τελικά οι παχύσαρκοι αναδεικνύονται, έτσι όπως είναι τα πράγματα στην Ελλάδα μέχρι τώρα, ίσως στη νούμερο 1 ευπαθή ομάδα. Ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων ανακοίνωσε ότι έχουν εμβολιαστεί μέχρι στιγμής 5 εκατομμύρια άνθρωποι στην Ευρώπη. Ήπιες, υπαρενέργειες, δηλαδή πονοκέφαλος, αλλεργικές αντιδράσεις. Όμως, όπως αναφέρει η ανακοίνωση χαρακτηριστικά, υπάρχουν και κάποια περιστατικά του συνδρόμου του νευροπαραλυτικού του Γκιουλέν Μπαρέ του γνωστού και θάνατοι εμβρίων. Όμως, σύμφωνα με τις υπάρχουσες πληροφορίες, δεν υπάρχει απόδειξη ότι τα περιστατικά αυτά συνδέονται με το εμβόλιο. Ένα λεπτό, γιατί αυτό πια ακούγεται πολύ σοβαρό. Επειδή υπάρχει σκεπτικισμός για το εμβόλιο και στη χώρα μας μεγάλος που έχει προέλθει από τους γιατρούς, μπαίνει για πρώτη φορά θέμα ότι υπάρχουν νευροπαραλυτικά περιστατικά που μπορεί να αποδίδονται στο εμβόλιο. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Ξεκαθαρίζει ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Φαρμάκων ότι σε ανθρώπους που έκαναν το εμβόλιο υπήρξαν τα περιστατικά αυτά, αλλά ανακοινώνει ότι με τα υπάρχοντα δεδομένα δεν συνδέονται τα περιστατικά αυτά με το εμβόλιο. Ούτε λίγο ούτε πολύ έχουμε φτάσει στα 1000 σχολεία τα οποία είναι κλειστά εξαιτίας των κρουσμάτων γρίπης σε όλη τη χώρα σήμερα. Χωρίς τελειωμό η λίστα με τα σχολεία που βάζουν λουκέτο εξαιτίας του ΙΤΑ 1-1. Μέσα σε μία μέρα έκλεισαν περισσότερα από 600 και τις τελευταίες 48 ώρες πάνω από 1000. Ο νομάρχης θα έχει το δικαίωμα να βάλει λουκέτο σε όλα τα σχολεία του νομού αν έχει χτυπηθεί από γρίπη 1 στα 3. Υπήρξε ο κανόνας του 1/3 όσον αφορά τη διακοπή λειτουργίας ενός σχολείου και την διακοπή λειτουργίας τμήματων. Δηλαδή, αν το 1 στα 3 τμήματα σε ένα σχολείο είναι κλειστό, διακόπτει η λειτουργία όλου του σχολείου. Μέσα σε 24 ώρες μπήκε λουκέτο σε 606 σχολεία και τάξεις σε όλη τη χώρα. Στην Αττική έκλεισαν 110, στη Θεσσαλονίκη 115, στη Θράκη 63, στη Μακεδονία 49, στην Ήπειρο 47, στη Θεσσαλία 36, στα Δωδεκάνησα έκλεισαν 35 σχολεία και τάξεις, στα Επτάνησα 34, στη Στερεά Ελλάδα 4, στην Πελοπόννησο 2 και στην Κρήτη 2 σχολεία. Για να κλείσει η τάξη δεν χρειάζεται πια να γίνει ειδικό τεστ σε κάποιους μαθητές για να επιβεβαιωθεί η νέα γρίπη. Αρκεί να παρουσιάσουν συμπτώματα 4 μαθητές. Τις τελευταίες 5 ημέρες τετραπλασιάστηκε ο αριθμός των κλειστών σχολείων και τάξεων και έφτασε στα 1600. Τη Δευτέρα 16 Ενδεκάτου έκλεισαν 167 σχολεία. Στις 18 του μήνα 269, χθες 413 και σήμερα 606 σχολεία. Στη Βρετανία, εξαιτίας της μεγάλης έξαρσης σε παιδιά, οι αρχές συνιστούν το νέο εμβόλιο και σε υγιή μικρά παιδιά κάτω των 5 ετών. Στη χώρα μας προς το παρόν αυτές οι ηλικίες είναι εκτός μαζικών εμβολιασμών. Το Εθνικό Συμβούλιο Πανδημίας συζητά ακόμη και ακραία σενάρια όπως είναι η έκδοση οδηγίας για να αποφεύγουν οι Έλληνες χώρους συνοστισμού. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποια πράξη ή δράση που θα γίνει άμεσα, αλλά συζητήθηκαν και είναι στο πλαίσιο των σκέψεων που απαιτούνται για αυτή την πανδημία. Αυτή τη στιγμή 13 άνθρωποι είναι σε μονάδες εντατικής θεραπείας, από αυτούς οι 9 σε κρίσιμη κατάσταση. Είναι άτομα από 20 έως 55 ετών, οι 5 είναι παχύσαρκοι, οι 6 με χρόνιο πρόβλημα και οι 2 υγιείς που όταν προσβλήθηκαν παρουσίασαν επιπλοκή. Όπως εκτιμούν οι ειδικοί επιστήμονες, στη χώρα μας θα έχουμε 3 πανδημικά κύματα. Ένα φθινοπορεινό που έχει ήδη ξεκινήσει, ένα το χειμώνα και ένα το οποίο ονομάζουν πασχαλινό. Η βαρύτητα του κάθε κύματος θα εξαρτηθεί από το πώς οι Έλληνες θα κάνουν το νέο εμβόλιο αλλά και από τις καιρικές συνθήκες. Μόλις 1 στους 10 γιατρούς έχουν κάνει το νέο εμβόλιο, ενώ τη Δευτέρα αρχίζει ο εμβολιασμός των ευπαθών ομάδων.